Χωρίσει η ΑΕΖ, ο Ορσουλίτς για τον Χριστοφή, με τον Μαμίδη να είναι μπροστά του. Χριστοφή ψάχνει χώρο για σούτ, επιχειρεί τη σέντρα, η μπάλα γκολ! Φοβερό γκολ από τον Δημήτρη Χριστοφή. Βρήκε τον Χριστοφή, ο οποίος πήρε μακριά τον Μαμίδη, είναι πολύ πιο γρηγορός, έκανε την προσπάθεια. Κάρτα σε λάθος, μάλλον δίνει κάρτα σε λάθος παίχτη. Κεφαλιά, γκολ! Τρομερό! Ντόσα Τζούνιορ με απίθανο τρόπο γύρισε όλο του το σώμα και το κεφάλι και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του Μίνιο, ξενόμενη με το γκολ του Ντόσα Τζούνιορ. Εκτέλεσε τον Γεωργιάδη, τρομερή κεφαλιά, κοιτάξτε. Σώτερο την μπάλα πήρε όμως στην κόντρα και έρχεται το κεφάλι με ο Γκαρίδο. Το σουτ δυνατό, γκολ! Πόρτο βολίδα από τον Ακοράν. Απίστευτο σουτ από τον Κοράν Ρέγες από τα 25 μέτρα. Τρομερό ματ στη Λάρδακα στο 80 με αυτό το άπιαστο σουτ. Σάλβες. Θα κάνει αυτό στο σουτ, είναι εξαιρετικό. Ξεγελάει τον Έγκρι στο 13ο λεπτό. Ο Γκονσάλβες πανηγυρίζει ακόμα ένα πολύ όμορφο τέρμα. Εδώ λοιπόν ο Γκονσάλβες ξεκινάει από τα αριστερά, συγκλίνει, κάνει το σουτ. Ο Νέγκρι βλέπει. Ντα Σίλβα απευθείας στα δίχτυα. Ο Άλεξ Ντα Σίλβα λυτρώνει τον Απόλλωνα στο έκτο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων.